Μας τα πάμε στο Ηρακλή Τσίκινη. Καλησπέρα, Ηρακλή. Καλησπέρα, Παντελή, καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε κάτι αξιοσημείωτο για να σχολιάσουμε στις διαιτητικές αποφάσεις σε αυτή την αγωνιστική. Ναι. Νομίζω ότι δεν χρειάστηκε αυτή την αγωνιστική. Είχαμε σχετικά καλές διαιτησίες, δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα σοβαρό. Ναι. Και το παιχνίδι του Παναθηναϊκού που ήταν δύσκολο με 1-0, αλλά και την ανατροπή που έγινε στον Ατρόμητο με τον ΠΑΟΚ, τα πιο δύο σημαντικά θα έλεγα. Ναι. Κύλησαν ομαλά, καλές διαιτησίες, έλεγχο των διαιτητών στο πειθαρχικό αλλά και στο τεχνικό κομμάτι. Γενικότερα θα πω ότι πήγε καλά η αγωνιστική. Μάλιστα. Ηρακλή, σε περιμένουμε στο στούντιο του Super Bowl την επόμενη αγωνιστική, την Κυριακή δηλαδή. Γιατί δεν θέλουμε και μακάρι να μην έχουμε, αλλά αν γίνουν φάσεις από τον αγώνα της Τούμπας, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός χωρίς διαιτητική φάση. Γιατί κάνεις αυτό το πράγμα? Δεν εννοώ. Δεν θεωρώ δεδομένο ότι θα υπάρχουν γκρίνιες. Και για ένα ανάποδο πλάγιο θα έχουμε γκρίνιες. Να μου τι θα θεωρήσει ο Τσίκινης. Ο Τσίκινης είχε πει κάτι πολύ σωστό. Και θα το πω μετά τι είχε πει. Πες το, Ηρακλή. Πιστεύω ότι περισσότερη σημασία θα δώσουν πάρα πολύ στο ποιος θα είναι ο διαιτητής παρά την ημέρα του αγώνα που πιστεύω ότι θα πάει καλά διαιτησία. Έχεις πει όμως και κάτι πολύ σωστό εδώ και 3 χρόνια που βρίσκεται σε αυτή την ομάδα μας, στη Super Bowl, ότι όσο πιο πάθος έχει το παιχνίδι, όσο πιο έντονο, όσο πιο ντέρμπι είναι, λογικό είναι να βγάζει πιο πολύ δύναμη, άρα να έχει πιο πολλές αμφισβητούμενες φάσεις. Και είναι λογικό αυτό. Σωστό. Είναι λογικό αυτό. Ευχαριστούμε, Ηρακλή. Σε χαιρετούμε. Καλό βράδυ.